Τελέστηκε στο δεύτερο δοκάριο, Πασάς και στα δίχτυα. 1-1 η ΑΕΛ Νόβι Bet ισοφαρίζει. Με το γύρισμα του Πασά ήταν ο παίκτης του Λεβαδιακού, έχω την αίσθηση, εκείνος που έσπρωξε την μπάλα στα δίχτυα της ομάδας του. Γκαράτε. Κοντά το Καστάνιο, ωραία πάσα, κεφαλιά στα δίχτυα. Υπέροχο γκολ για την ΑΕΛ, 2-1, μειώνει στο σκορ. Έχει περάσει στο παιχνίδι και σκοράρει ο Πασάς. Καταπληκτική σέντρα του Γκαράτε με εξωτερικά φάλτσα. Ο Πασάς στο δεύτερο δοκάρι. Σκοράρει για την ΑΕΛ. Και μειώνει. Πασάς απέναντι στον Παπαδόπουλο. Στο τέταρτο από τα 5 λεπτά των καθυστερήσεων. Εκτελεί ο Πασάς, 2-2. Η ΑΕΛ επιστρέφει από το εις βάρος στις 2-0 στο ημίχρονο. Πασάς εκτελεί, μπάλα στα δίχτυα, 1-1, ισοφαρίζει η ΑΕΛ. Παίζει με παίκτη λίγο και βρίσκει γκολ στις καθυστερήσεις στο Κλεάθης Βικελίδης. Η σέντρα με στόχο τον Πασά, ο Πασάς δεν μπορεί να πάρει την κεφαλιά, η κεφαλιά προς τα πίσω, φάουλ σε βάρος του Πασά, λέει ο κύριος Ευαγγέλου. Τώρα του δίνει το ok ο κύριος Ευαγγέλου, έφυγε ο Πασάς, εκτελεί, η μπάλα στα δίχτυα, 2-2 στο 1 λεπτό των καθυστερήσεων. Πάλι στο δεύτερο δοκάρι έψαξε τον Πατουμπιντσικά, το σουτ του Πέρες δεν είναι καθόλου καλό, αλλά ο Σαγάλ είναι μόνος του. Ωραία προσποίηση, πατά περιοχή, ο Σαγάλ θέλει να γυρίσει, κεφαλιά στα δίκτυα. Ο Πασάς σκοράρει στο 38 με την εξαιρετική προσπάθεια του Σαγάλ. Τρίτο διαδοχικό κόρνερ και το γκολ έρχεται για την ΑΕΛ Νόβι Bet που δέχτηκε από το Μακέντα. Ο έτερος center for σκοράρει από το τσαφ που έκανε ο Πέρες, αλλά αποδέχτηκε χρυσάφι αυτό το τσαφ αφού έκανε την προσποίηση. Ο Σαγάλ είχε την ψυχραιμία να πατήσει περιοχή, να αποφύγει το Δελιγιαννίδη και με το αριστερό πόδι να πασάρει εξαιρετικά στον Πασά. Τούπτα είναι που ισοφαρίζει μετά το 1-2 με τον Πασά. Στο 6ο λεπτό η άμεση απάντηση από την ΑΕΛ. Χάρηκε για πολύ η Κηφισιά. Άμεση απάντηση με Τούπτα για την ΑΕΛ Νόβι Bet.